Κερδίστε όμορφα δώρα στην ετήσια συνάντηση ανιχνευτών μετάλλων XP. Εδώ, στο κατάστημά μας, την Κυριακή 16 Φεβρουαρίου και ώρα 6 το απόγευμα. Θα κάνουμε την κοπή πίτας XP και ο τυχερός ο οποίος θα βρει το φλουρί κερδίζει το ασύρματο Pinpointer Mi 6 αξίας 160 ευρώ. Επίσης θα κληρώσουμε και άλλα δώρα όπως τσαντάκι ευρημάτων XP, θήκες κινητού και τηλεχειριστηρίου Deus και μπλουζάκια με το λογότυπο Deus 2. Το event θα ακολουθήσει μια πολύ ενδιαφέρουσα συζήτηση για ό,τι αφορά το χόμπι της ανίχνευσης μετάλλων. Σας περιμένω όλους εδώ στο κατάστημά μας για να σας γνωρίσω από κοντά. XP Greek Event.